Μην επικεντρωνόμαστε μόνο στο κακό. Αυτή η ομάδα και μην ξεχνάμε ότι κέρδισε μετάλλιο πριν από. Καλώς ή κακώς περιμένουμε μια-δυο καλές εμφανίσεις κατευθείαν για να φορτώσουμε τεράστια πίεση και καλά κάνουν πολύ, αλλά εμένα δεν μ' αγγίζει αυτό. Δεν υπάρχει πίεση, υπάρχει μόνο ένα στόχο που έχουμε βάλει, να περάσουμε στο παγκόσμιο. Μέσα σε αυτή τη διαδρομή όλοι ξέρουμε τη διαδικασία των παραθύρων, θα υπάρχουν και καλές και άσχημες στιγμές. Είμαστε έτοιμοι να διαχειριστούμε όλες τις καταστάσεις και σίγουρα δεν μας άρεσε η εικόνα στο προηγούμενο παράθυρο, μην γελιόμαστε. Βέβαια το κάναμε πάρα πολύ μεγαλύτερο από δύο κακές εμφανίσεις. Το καταλαβαίνουμε όλοι. Κανένας δεν να χάνει, κανένας δεν να έχουμε αυτή την εμφάνιση. Αλλά έγινε και πρέπει να οργανωθούμε και να παρασχούμε καλύτεροι σε αυτό το παράθυρο. Όλα είναι καλά. Τα παιδιά καταβάλουν μεγάλη προσπάθεια. Έχουμε πολλή δουλειά ακόμα. Έχουμε μια εβδομάδα ακόμα και λίγο παραπάνω να προετοιμαστούμε. Έχουμε στοχεύσει το παιχνίδι με την Ουκρανία. Όλα γίνονται για αυτό το παιχνίδι. Προετοιμαζόμαστε για αυτό το παιχνίδι και είμαι σίγουρος ότι θα δείξουμε το καλό μας πρόσωπο. Εντάξει, πλέον να καταλάβω ότι σε κάτι παράθυρο πολλές φορές οι ομάδες είναι διαφορετικές. Δεν είναι εύκολο και για μας συνέχεια να έχουμε διαφορετικούς παίκτες, αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε δύο εβδομάδες που προετοιμαστούμε. Έχουμε και δύο φιλικά, κάτι που μας βοηθάει πάρα πολύ. Έχουμε πιστεύω και την ποιότητα και τον εγωισμό να βγάλουμε μια καλύτερη εικόνα. Αυτή τη στιγμή στο μυαλό μας υπάρχει μόνο η Ουκρανία. Υπάρχει μόνο πως εμείς θα παρουσιαστούμε στην καλύτερη κατάσταση και σωματικά και πνευματικά. Κάθε μέρα τα παιδιά δουλεύουν για να είναι στην καλύτερη κατάσταση που μπορούν. Προέρχονται από. Όλοι πήγανε διακοπές, όλοι ξεκουράστηκαν. Σίγουρα όταν έρχεσαι μετά από καλοκαίρι, χρειάζεται κάποιες μέρες, εβδομάδα, 10 μέρες να συνέλθεις, να ξαναβρεις τα πατήματά σου, να φυσική σου κατάσταση. Οπότε έχουμε επικεντρώσει σε μερικά θέματα που πιστεύω θα μας βοηθήσουν να είμαστε σε καλή κατάσταση. Έτσι, όπως είπα και πριν, δεν υπάρχει πίεση. Υπάρχει πιο πολύ εγωισμός και ξέρεις ότι δεν μας άρεσε όλο αυτό που έγινε στο προηγούμενο παράθυρο. Μας άρεσε ο τρόπος που παίξαμε, ο τρόπος που αντιμετωπίσαμε τις ομάδες, ο τρόπος που διαχειριστήκαμε τις καταστάσεις. Οπότε μην επικεντρωνόμαστε μόνο στο κακό. Αυτή η ομάδα και μην ξεχνάμε ότι κέρδισε μετάλλιο πριν από. Καλώς ή κακώς περιμένουμε μια-δυο καλές εμφανίσεις κατευθείαν για να φορτώσουμε τεράστια πίεση και καλά κάνουν πολύ, αλλά εμένα δεν μ' αγγίζει αυτό. Εμένα μ' αγγίζει ότι το πιο σημαντικό πράγμα είναι η διαχείριση των καταστάσεων. Ποτέ τα πράγματα δεν πάνε μόνο άσχημα, μόνο καλά. Το θέμα είναι να διαχειρίζεις τις καταστάσεις, να αναλαμβάνεις ευθύνη σου, να βλέπεις τα λάθη σου και να βελτιώνεις. Πάντα ένας προπονητής θέλει να έχει όσο δυνατόν περισσότερους παίκτες θέλει, αν είναι δυνατόν όλους τους παίκτες. Αλλά θέλω να μείνω σε αυτούς που είναι εδώ πέρα και πραγματικά καταβάλουν πολύ μεγάλη προσπάθεια.